Καλησπέρα παιδιά, άλλο ένα βιντεάκι. Αυτή τη φορά είναι για τι πιστεύω για τη δύναμη του Λούφι, τις ικανότητές του και το πόσο μακριά μπορεί να φτάσει και πόσο μακριά πρέπει να φτάσει και αν θα υπάρξει και άλλη μεταμόρφωση στο Λούφι. Πιστεύω πως όπως είχα πει και σε ένα άλλο βίντεο, ότι το Gear 5, από ό,τι μας έχει πει και ο δημιουργός Oda, δεν έχει όριο η δύναμη του Awakening του Luffy όταν μπαίνει σε μορφή Nika. Θεωρώ ότι μπορεί να κάνει μια ακόμα μεταμόρφωση, αλλά μόνο με βάση τη μεταμόρφωση του Gear 5, κάνοντας Awakening το φρούτο του. Δηλαδή όταν είναι σε Awakening, αν φανταστεί μια καινούργια μορφή, σκεφτεί μια καινούργια μορφή για να έχει, πιστεύω ότι μπορεί να την πετύχει μια ακόμα πιο ισχυρή από αυτή την τωρινή. Ίσως και να γίνει κάτι τέτοιο μελλοντικά, αν και το πιο σημαντικό πιστεύω και εγώ ότι είναι να φτάσει στο τέρμα τα χάκι του, κάτι που ακόμα δεν τα έχει καταφέρει. Δηλαδή σε σχέση πως είναι το χάκι του Shanks, του Rayleigh, πως ήταν του Roger, του Whitebeard στα νιάτα του, ακόμα δεν έχει τόσο τρομακτικό χάκι όπως έχουν αυτοί οι χαρακτήρες. Πιθανότατα να μην έχει φτάσει καν το χάκι του στο επίπεδο του Kaido, ή είναι στο ίδιο επίπεδο ή δεν έχει φτάσει ακόμα σε αυτό το επίπεδο. Νομίζω δεν έχει φτάσει τόσο μακριά για να ζορίσει και να νικήσει το Γκιζάρου, που το ναυτικό όπως και οι Γκοροσί φοβόντουσαν να πολεμήσουν κάποιον, δεν ήταν υπέρ το να πάνε να πολεμήσουν με κάποιον σαν τον Kaido, γιατί ξέραν ότι θα χάσουν πολλές από τις δυνάμεις τους, θα είχαν τρομερές απώλειες, κάτι που θα τους αποδυνάμωνε σημαντικά. Θεωρώ ότι ο Λούφι ακόμα δεν έχει φτάσει σε τόσο μεγάλο επίπεδο δύναμης, και όλο αυτό λόγω του ότι δεν έχει κάνει master τα χάκι του ακόμα. Ας πούμε ο Κατακούρη ήταν πολύ εύκολο για αυτό να χρησιμοποιεί το χάκι της, το να βλέπει στο μέλλον 30 δευτερόλεπτα μπροστά, το χρησιμοποιούσε πολύ εύκολα. Φυσικά αυτό απαιτεί να έχεις ψυχραιμία, να είσαι ψύχρεμος και ήρεμος, ή το armament χάκι ήταν αρκετά πιο ισχυρό στη μάχη του με τον Λούφι από ότι ήταν το Λούφι με τον Κατακούρη. Άμα θυμάστε καλά, σε κάποια φάση το χάκι που χρησιμοποίησε και οι μπουνιές που έκανε ο Κατακούρη πονούσαν τα χτυπήματα του Λούφι, τα χέρια του Λούφι, παρότι τα είχε εμποτισμένα με χάκι. Ασφαλώς θεωρώ ότι όταν πολέμησε με τον Kaido είχε ξεπεράσει το επίπεδο του Κατακούρη στο άρμα με χάκι, αλλά και σίγουρα πάλι δεν ήταν τόσο, δεν είχε φτάσει στο επίπεδο του Kaido. Θεωρώ ότι πρέπει να κάνει master τα χάκι του. Το πιο σημαντικό αυτό είναι, και ίσως ένας από αυτούς που μπορούν να το βοηθήσουν να κάνει master τα χάκι του, όπως έχουμε δει, τον έχουν προπονήσει δύο από τους πιο σημαντικούς και ισχυρούς ανθρώπους στον κόσμο του One Piece. Ένας ήταν ο παππούς του και ο επόμενος ήταν ο Rayleigh. Άρα ο τρίτος που μπορεί να τον κάνει να φτάσει να κάνει master τα χάκι του, ίσως να είναι ο Shanks. Θα ήθελα να πιστεύω ότι ο Shanks θα είναι ο τελευταίος που θα τον εκπαιδεύσει και θα τον κάνει master. Και είναι ένας από τους ανθρώπους ο οποίος ο Λούφι όχι απλά το θαυμάζει, τον έχει σαν είδωλο. Είναι ο ήρωάς του, είναι το είδωλό του. Θεωρώ ότι μέσω του Shanks θα μπορέσει να φτάσει στο απόγειο της δύναμής του Λούφι, τουλάχιστον έτσι πιστεύω.
Και σίγουρα το πλήρωμα του Shanks μπορεί να βοηθήσει πολύ στην εκπαίδευση και στην ενδυνάμωση του πληρώματος του Luffy. Ας πούμε, ο πατέρας του Usopp μπορεί να βοηθήσει τον Usopp να ξαναχειριστεί το χάκι της παρατηρητικότητας, που το έχουμε δει να το κάνει όλο και όλο μια φορά στον κόσμο του One Piece. Τότε στη Dressrosa που το έκανε μια φορά. Σίγουρα ο πατέρας του Usopp μπορεί να το βοηθήσει να το μάθει και να το χειρίζεται όπως γουστάρει ο Usopp. Αυτό θα ήταν μεγάλη δύναμη για τον Usopp. Γιατί το έχει αυτό το χάκι, απλά δεν ξέρει να το χρησιμοποιεί. Έχει αυτή τη δύναμη, απλά δεν ξέρει να τη χρησιμοποιεί ακόμα. Και σε σχέση με τους υπόλοιπους στο πλήρωμα, έχει την πιο λιγότερη δύναμη μέσα. Ακόμα και η Nami στο Wano πήρε και άλλη δύναμη. Έκανε στο 100% το Zeus δικό της. Θεωρώ πως για το Luffy θεωρώ πως δεν έχουν τελειώσει ακόμα όλα όσα έχει να μας δείξει ο Oda για το Luffy και τις δυνάμεις του. Αν και πιστεύω αυτό που γίνεται στα τωρινά τα chapter που ήρθαν οι Gorosei είναι κάπως περίεργο να έχουν εμφανιστεί όλοι οι Gorosei από τώρα. Αλλά από ό,τι φαίνεται το έχει υποέλεγχο ακόμα ο Luffy, τουλάχιστον παρότι παλεύει με 5, είναι και οι 5 Gorosei εκεί πέρα. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για το τι πιστεύω για το φρούτο του Luffy και αν θα υπάρξει και άλλη μεταμόρφωση και άλλη μορφή για το Luffy. Θεωρώ ότι ίσως να υπάρξει άλλη μία μορφή, μέσω φυσικά πάντα του Gear 5.